ξανά στο ποτάμι να κάνω ένα από τα αγαπημένα μου ψαρέματα, που είναι να κυνηγάω τα λαβράκια με top water. Γιατί είναι από τα αγαπημένα μου ψαρέματα? Πρώτον, να έχουμε επαφή με το θηρευτή. Τι εννοώ? Ότι μπορεί να μας ακολουθάει, να τον βλέπουμε και να πρέπει να τον δελεάσουμε μια αλλαγή κίνησης του τεχνητού στην επιφάνεια ώστε να μας χτυπήσει. Θα δούμε λίγο τι τεχνητά θα χρησιμοποιήσω. Θα χρησιμοποιήσω μικρά popper, όπως είναι αυτό, ένα καινούριο popper της Evo Lures, όπως είναι αυτό της Yuzuri, και θα χρησιμοποιήσω και μικρά Walk the Dog, όπως είναι αυτό εδώ της Owner, και γενικά θα προσπαθήσω να τα κυνηγήσω κοντά σε κορμούς, που συνήθως είναι ένα καλό σημείο για να καρτερεύει αυτό το ψάρι, και ελπίζω να έχω κάποια επιτυχία, κάποιο live strike, ώστε να το ευχαριστηθείτε κι εσείς και να πάρετε κάποιες ιδέες, και ελπίζω να το δοκιμάσετε, γιατί πραγματικά είναι ένα από τα αγαπημένα μου ψαρέματα και δεν θα το αλλάξω ποτέ. Σίγουρα θα συνεχίσω να το κάνω όσο μπορώ. Τα λέμε σε λίγο.
Ωραίο λαβράκι. Και πολύ δυνατό. Έκανε πολύ ωραία μάχη. Ωραίο ψάρι. Τρομερό στράι. Ωραίο ψάρι, μεγάλο.
Τέρας είναι. Πω μάγκες. Είναι τέρας. Τέρας. Τέρας μάγκες. Τέρας. Πρέπει να είναι γύρω στα 4-5 κιλά. Πάρει όλο μέσα. Όλο μέσα το πήρε. Όλο μέσα. Όλο μέσα. Πανέμορφο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι.
Ακόμα ένα τέρας. Όπου μάγκες τι ψάρεμε. Κοιτάξτε, πού το πήγε το τεχνητό. Κοιτάξτε. Όλο μέσα το έχει. Τρομερό ψάρι.